Ευχαριστώ πολύ. Αξιότιμη συνάδελφοι και συνάδελφοι, ζήτησα τον λόγο γιατί έχω την εμπειρία του Πρόεδρου του Τεχνικού Επιμελητηρίου στη ζωή μου και τώρα μέσα από το Υπουργείο Υποδομών μπορώ να εισφέρω στον προβληματισμό και στη συζήτηση του σχεδίου νόμου για την ανώτατη παιδεία. Ως βουλευτής. Είμαι εδώ από το πρωί, κύριε Λοβέρδο, και έχω ζητήσει από το πρωί το λόγο σε πολλούς προεδρεύοντες. Θα είχα τελειώσει. Καταλαβαίνω γιατί δεν θέλετε να μιλήσω, θα τα πω κιόλας. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ. Λοιπόν, το 1982 υπήρχε ένα σχέδιο νόμου που εμείς που σπουδάσαμε τότε, στη δεκαετία του 80, εγώ πέρασα το 86, προέβλεπε την κατάργηση, την απαλλαγή του Δημόσιου Πανεπιστημίου από την καθηγητική έδρα και τη συμμετοχή στη διοίκηση των πανεπιστημίων όλων των μελών στα όργανα διοίκησης που συμμετείχαν στα πανεπιστήμια. Των μελών ΔΕΠ, ΕΔΙΠΗ, φοιτητών και των υπολείπων. Αυτό το πανεπιστήμιο στοχοποιήθηκε. Στοχοποιήθηκε από όλους όσους είχαν οικονομικό συμφέρον να απαξιωθεί δημόσια παιδεία. Και είναι ακόμη στοχοποιημένο. Στοχοποιήθηκε από όσους βλέπουν την παιδεία ως εμπόρευμα και τους επιστήμονες ως φθηνό εξαγώγημο προϊόν, αλλά στην περίπτωση της δικής μας χώρας είναι καλής ποιότητας. Έτσι, γιατί άκουσα διάφορα για αυτό το κακό πανεπιστήμιο και θα τα πούμε στη συνέχεια και για τους μηχανικούς και για τους υπόλοιπους. Παρά την προσπάθεια της επαξίωσης της δημόσιας ανώτατης παιδείας και σήμερα θα ήταν καλό να δείτε ότι τους αποφύτους των ελληνικών πανεπιστημίων τους ζητούν όλοι. Τους ζητάει η γερμανική βιομηχανία, η Νέα Δημοκρατία πρέπει να το ξέρει αυτό. Ο γερμανικός ΕΒΗ ήρθε όταν ήταν κυβέρνηση και ο ΑΕΔ ο γερμανικός και ζητούσε να μετέχουν οι Έλληνες επιστήμονες στα προγράμματά τους και να γίνει συμφωνία. Είχε έρθει και στο τεχνικό επιμελητήριο τότε. Όλα τα νοσοκομεία του κόσμου θέλουν τους Έλληνες γιατρούς. Όλες οι τεχνικές εταιρείες και τα ερευνητικά ιδρύματα θέλουν τους αποφύτους της κακής δημόσιας ανώτατης ελληνικής εκπαίδευσης. Πώς εξηγούνται αυτά? Πού είδατε ότι είναι απαξιωμένη στη χώρα μας τόσο πολύ όσο διαφημίζεται η ανώτατη παιδεία? Θα μπορούσε να είναι καλύτερη? Θα μπορούσε. Υπάρχουν παθογένειες? Υπάρχουν. Πρέπει να γίνουν τομές? Πρέπει. Αλλά είναι άλλο αυτό και άλλο είναι ο φιλελεύθερη ιδεοληψία των κολεγίων στα τριάρια της Κάνικος. Είναι άλλα πράγματα αυτά που ζητάτε. Είναι άλλο το εμπόριο πτυχίων και ελπίδας στους νέους ανθρώπους. Ο ιδιότυπος νεοφιλελευθερισμός της χώρας μας, η θολούρα μεταξύ ενός συστήματος που τσαλαβουτά μεταξύ του αγγλοσαξονικού συστήματος και του ευρωπαϊκού συστήματος για να διαλύεται την ανώτατη παιδεία και να την απαξιώνεται, είναι το σπόρ σας τα τελευταία χρόνια. Μια συζήτηση που δεν κάνατε ποτέ, όσο οφείλατε, σκόπιμα. Αν σας ενοχλεί και σας ενοχλούν προφανώς η συμμετοχή όλων των τμήματων της πανεπιστημιακής κοινότητας και τα όποια αρνητικά ζητήματα που δήθεν έχουν προκύψει μέσα στα χρόνια κύριε της Νέας Δημοκρατίας, γιατί δεν ουθετήσατε τα παιδιά σας, τη δάπνου Δουφουκού και τα στελέχη σας από τη δεκαετία του 80, του 90, του 2000? Καταγγέλλετε τα νοσηρά φαινόμενα που εσείς αναπαράγατε στα δημόσια πανεπιστημία. Αλλού είμαστε εμείς. Την όποια συνδιαλλαγή καταγγέλατε, γιατί δεν διαπαιδαγωγήσατε την νεολαία σας και τους καθηγητές σας? Ποιος άρχισε να μοιράζει σημειώματα, ποια παράταξη και να κάνει παρτί? Εμείς, ναι, επιχειρήθηκε λοιπόν η χώρα μας να γίνει πλυντήριο από σας επαγγελματικών δικαιωμάτων των ιδιωτικών κολεγίων ως franchising ξένων πανεπιστημίων. Λες και τα ιδρύματα είναι καφενεία και τυροπιτάδικα. Δεν φέρατε εδώ πέρα το MIT. Επιτρέψατε τη λειτουργία στα τριάρια στην Κάνικος και στη συνέχεια είσαστε σε μια λογική 2 χρόνια στο Φρασάνιζι στην Κάνικος, 2 χρόνια στη βιομηχανία Πανεπιστημίου της Αγγλίας, 1 χρόνο μάστερ και μετά με την επαγγελματική ισοτιμία να δώσουμε στα παιδιά να τους κάνουν πολιτικούς μηχανικούς και όταν γίνει σεισμός να ψάχνουμε να δούμε πώς πέφτουν τα σπίτια. Αυτό προσπαθούσατε να κάνετε. Και επειδή υπερασπίζετε τον νόμο Διαμαντοπούλου, για να δούμε ποιος έχει ιδιοληψίες.
Δεν τον είχε υπερασπιστεί ένας Πρίτανης, ένας επιστημονικός φορέας. Πρόεδρε, θα προσπαθήσω να τελειώσω το δυνατόν πιο γρήγορα, αν με ανέχεστε. Αλήθεια, σας ρωτάμε ποια ήταν η τομή στον νόμο Διαμαντοπούλου, πώς ήταν αυτή η τομή που καταργούσατε τα τμήματα και τις ειδικότητες πλειάδας επιστημόνων. Δεν ήταν τομή, ήταν διάλυση. Και επειδή χειριζόσαστε την ανώτατη παιδεία ως ρησφυτολογικό μαγαζί, ιδρύατε τμήματα χωρίς σχεδιασμό για να βολέψετε δικούς τους ανθρώπους, χωρίς επαγγελματικά δικαιώματα, χωρίς επιστημονική τεκμηρίωση, χωρίς επαγγελματικό εύρος. Διατηρούσατε μια δίθεν κόντρα μεταξύ ΑΕΗ και ΤΕΗ για να αναπαράγετε μια κόντρα συντήρησης μηχανισμών. Θα ήθελα να καταθέσω, μια και γίνεται αναφορά στον νόμο Διαμαντοπούλου, ότι δεν τολμήσατε καν να θεσμοθετήσετε την ισοτίμηση των πενταετών σπουδών ως μάστερ, κάτι που καλύπτει το σχέδιο νόμου, που είναι αίτημα των διπλωματούχων μηχανικών και όσων έχουν φοιτήσει 5 χρόνια και άνω, και μετά μιλάτε για αξιολόγηση. Είναι τρομερό αυτό το πράγμα. Την ισοπαίδωση τη λέτε για αξιολόγηση. Ήταν μια διάταξη στον νόμο Διαμαντοπούλου συμφωνημένη. Δεν κατατέθηκε ποτέ, όχι μόνο αυτό, αλλά υπό την πίεση των δήθεν παλαιοκομματικών υπερασπιστών, ο ένας είχε έρθει με τις πιτζάμες στη Βουλή, τότε, η τότε υπουργός κυρία Διαμαντοπούλου, σε αυτό που είχε συμφωνήσει, δήλωσε ότι ποτέ δεν υπήρχε ούτε τέτοια σκέψη. Συμφωνημένη με τους επιστημονικούς φορείς. Είναι ένα μικρό δείγμα του πώς χειριζόταν τη δημόσια ενότατη εκπαίδευση, πώς ιδρύατε τμήματα και τα διατηρούσατε με ένα μέλος ΔΕΠ, πώς κάνετε μεταπτυχιακά για προπτυχιακό αντικείμενο, πώς κάνετε νέα τμήματα χωρίς επιστημονικό και επαγγελματικό εύρος, χωρίς επαγγελματικά δικαιώματα, χωρίς τίποτα. Είναι προφανές ότι σήμερα μπαίνει η αρχή και τα θεμέλια για να υπάρξει οριστική λύση των παλαιοκομματικών τακτικών των προηγούμενων κυβερνήσεων στην ενότητα παιδεία. Συνεργαζόμαστε με τον Υπουργό Παιδείας για να βρεθεί οριστική λύση για τα ΕΕ και τα ΤΕΗ, τα επαγγελματικά δικαιώματα όλων των ειδικοτήτων, διπλωματούχων και τεχνολόγων μηχανικών. Ξεκινήσαμε με το προεδρικό διάταγμα των επαγγελματικών δικαιωμάτων όλων των ειδικοτήτων των μηχανικών και της αναγνώρισης των ειδικοτήτων που τους είχατε στα ζήτητα. Συνεχίζουμε σήμερα που επιλύονται θέματα δεκαετιών και θα συνεχίσουμε με την οριστική λύση και τις πραγματικές μεταρρυθμίσεις που τάζατε στους αποφύτους ΤΕΗ και δεν υλοποιούσατε ποτέ. Τέλος, αγαπητοί συνάδελφοι, περισσότεροι από εμάς, τους Έλληνες επιστήμονες που δάσαμε σε αυτά τα πανεπιστήμια, διαπαιδαγωγηθήκαμε μέσα σε αυτά, μάθαμε και βιώσαμε σε αυτά τα πανεπιστήμια που καταγγέλλεται τις δημοκρατικές διαδικασίες και τη συμμετοχή. Γι' αυτό καταλαβαίνουμε γιατί δεν θέλετε το δημόσιο πανεπιστήμιο. Θέλετε επιστήμονες σκέτο. Δεν θέλετε πολίτες επιστήμονες με κοινωνική ευθύνη και συνείδηση. Και είναι ντροπή σε μια χώρα που η παραβίαση του ασύλου σημάδεψε και τον ελληνικό λαό και τη δημοκρατία μας να γίνονται κάποιοι υπερασπιστές της μη ύπαρξής του, πόσο μάλλον όταν κάποιοι από αυτούς το εκμεταλλεύτηκαν με όλους τους δυνατούς τρόπους. Ευχαριστώ πολύ.